Κοτοπουλάκι με ιδιαίτερη γεύση και ιδιαίτερο πελιτρίλιγμα. Κοτόπουλο, κοντοσούβλι με μπέικον και special γεύση. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Καλώς ήρθατε λοιπόν στην παρέα μας. Από την παρέα μας απουσιάζει στα τελευταία βίντεο ο Γιώργος Καραγιάννης, φίλος από παλιά, συνεργάτης, συνέτερος. Αλλά είναι δύσκολο να έρχεται στην καρδίτσα γιατί εμείς συνήθως στα βίντεο τα γυρίζουμε μετά το πέρας των εργασιών, το απόγευμα και μας παίρνει βράδυ. Το δυνατής Γιώργος δεν παχύνουμε εμείς, μη φαίνεται. Εσύ να παχύνεις που τρως, εγώ προσέχω την τρώω. Βλέπετε εδώ. Έχουμε και κάποια ηλικία. Λοιπόν, δεν έχει εδώ μυζιδάκια. Δεν έχει, άρχισα και να περνάω κιόλας. Διστακτικών. Δεν θέλουμε πολύ ώρα μαρινάρισμα εδώ πέρα. Πάντα εμείς στο κοτόπουλο, πάντα, τις περισσότερες φορές το ξεκινάμε με κρασάκι. 20 με 25 γραμμάρια και παραπάνω μπορείτε να βάλετε και 30 γραμμάρια ή ml, όπως θέλετε μετρήστε το, ανά κιλό. Εδώ έχουμε πάνω από 1 κιλό, αλλά εγώ σας δίνω τη δοσολογία πάντα στο κιλό, παιδιά. 2-3 ανακατέματα, το κρασάκι έχει απορροφηθεί. Δίνει ιδιαίτερη γεύση στο κοτόπουλο και αποσπάει και τις μυρωδιές αυτή την κοτοπουλίλα που έχει, που σε πολλούς δεν αρέσει. Λοιπόν, εδώ έχουμε 20 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων για σουβλάκι κοντοσούβλι. Εδώ το έχουμε, για να βλογάμε και τα γένια μας. Σε 100 περίπου γραμμάρια νερό. Και θα προσθέσουμε και μείγμα καρικευμάτων για κοτόπουλο γαλοπούλα, άλλα 10 γραμμάρια. Αυτό επειδή έχει έντονη γεύση, δυνατή γεύση, το βάλουμε λίγο λιγότερο. Αν θέλετε πολύ μεγάλη ένταση στη γεύση, βάλτε το στα 15 γραμμάρια ανά κιλό. Φυσικά θα έχουμε γεύση και από το μπέικον, το οποίο είναι καπνιστό. Θα σας δώσει μια καπνιστή γεύση. Είναι τέλειος συνδυασμός. Έχουμε κάνει και άλλη φορά κοτόπουλο με μπέικον, αλλά με διαφορετικά μπαχαρικά, με διαφορετικές γεύσεις. Μπορείτε να βρείτε συνταγές μας στο κανάλι μας στο YouTube, εδώ δηλαδή που βρίσκεστε, ψάχνοντας κοτόπουλο με μπέικον. Σε κρύο νερό διαλύουμε, βάλτε και λίγο χέρι για ευκολία και για να διαλυθούν πολύ καλά τα μείγματα και προσθέστε τα στα κομμάτια του κοτόπουλου. Καλό ανακάτεμα. Το κοτόπουλο συνήθως έχει περισσότερη υγρασία από ό,τι έχουν τα άλλα τα κρέατα, γι' αυτό προσοχή λίγο στην ποσότητα του νερού αν θέλετε να απορροφηθεί όλη. Εδώ θα πάμε από, σας είπα 110 έβαλα εγώ περίπου, αλλά θα μπορούσατε να βάλετε και λιγότερο γιατί έχει μεσολαβήσει και το κρασί. Από 80 μέχρι 100. Είναι θέμα χρόνου να απορροφηθούν τα υγρά και ανακατέματος, μασάζ και ανακάτεμα. Όχι να το πατάμε, απλά αυτή την κίνηση. Θέλει λίγο υπομονή. Βλέπετε παίρνει εξαιρετικό χρώμα το άχρωμο αυτό στήθος κοτόπουλο. Μπορείτε βέβαια αυτή την συνταγή να την κάνετε και χωρίς το μπέικον. Άλλη γεύση. Είπαμε η γεύση δεν έχει τέλος σε εμάς εδώ στους Grill Philosophy. Και όσοι από εσάς βιαστήκατε να πείτε ότι τώρα με τα καρικεύματα όλο το ίδιο και το ίδιο, όχι, δεν ισχύει. Γίνονται διάφορες αναμίξεις μεταξύ τους, μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα μεμονωμένα μπαχαρικά για να δώσουμε διαφορετικό δρόμο στη γεύση, αλλάζοντας έστω και ένα συστατικό που θα προσθέσουμε ή κάνοντας διάφορες μίξεις, έχουμε διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Κάπου εδώ τώρα θα προσθέσουμε 25 ml ηλιέλαιο. Μπορείτε εδώ στο κοτόπουλο να βάλετε και λίγο παραπάνω, γιατί από μόνο το στήθος δεν έχει καθόλου λίπος, αλλά και να είχε, αυτό που θέλουμε είναι να κάνουμε εξωτερικά ένα φιλμ με μια λιπαρή ουσία. 2 ώρες είναι το λιγότερο που μπορείτε να μαρινάρετε, αλλά μπορείτε να την κάνετε αυτή τη δουλειά και από την προηγούμενη μέρα, διατηρώντας το μαριναρισμένο κρέας μέσα σε ειδικές σακούλες, αυτές που είναι για τρόφιμα.
και στο ψυγείο. Λοιπόν, το βάζω σε σακούλα και θα ψήσω περίπου σε 1-2 ώρες, ίσως και λίγο παραπάνω, μετά τα τσιπουράκια του Αντρέα. Ήρθε η ώρα. Εκλεκτά πράγματα σήμερα βλέπω εδώ πέρα. Άντε στην υγεία μας. Επειδή είναι κουτουπουλάκι, δηλαδή το έθελες, το περιεχόμενες. Θα γίνει ωραίο για το κουτουπουλάκι. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά. Άναψε φωτιά, να ψήσουμε το κουτουπουλάκι μας και εγώ στο εκλεκτό κατευθείαν. Η λίτσα την παίρνεις και με το χέρι γιατί αλλιώς πετάγεται. Πίνασα. Πότε την έψησες αυτήν χτες? Τι εννοώ. Ψητή σαρδέλα, εξαιρετικός μεζές. Με κρυμμυδάκι, τη μαϊντανό. Γεια μας. Γεια μας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά. Σε λίγο η συνέχεια για να σουβλήσουμε τα κουντουσούβλια και να τα περιδιλήξουμε με τον μπέικον και μετά να τα ψήσουμε. Πες γεια σας, παιδιά. Για πες το τέτοιο. Γεια σας παιδιά, θα τα πούμε σε λίγο. Έτσι. Όσο ο Ανδρέας ετοιμάζει τη φωτιά, την απλώνει, θα ρίξει στάχτη για να τη σταχτώσουμε, γιατί πρέπει να ψήσουμε σε σιγανή φωτιά λόγω του ότι έχουμε τον μπέικον και δεν θέλουμε να καεί. Θέλουμε να ψηθεί εσωτερικά το κοτόπουλο και να πάρει και χρώμα όλο μαζί. Άρα σιγανή φωτιά, σταχτωμένη, έχουμε δυνατό κάρβουνο. Εμένα με έβαλε εδώ, αυτός πήρε τα εύκολα, τα κατούκα. Ναι, κάηκες ολόκληρος. Αυτός κάηκε, εγώ ίδρουσα. Τα έχω σουβλήσει στα βρωτά για να μπορούν να πάρουν χρώμα και θερμοκρασία καλύτερα. Είναι έτοιμα, τα αφήνω εδώ. Η φωτιά μας είναι πάρα πολύ δυνατή, στάχτωσε, αλλά και παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ δυνατή. Αν έχετε πολύ δυνατό κάρβουνο, το οποίο εκπέμπει πολύ μεγάλη θερμότητα, σταχτώστε καλά ή περιμένετε να πέσει η φωτιά όταν πρόκειται να ψήσετε τέτοια κοντοσούβλια. Θα γίνει μάχη. Αυτό το παίρνουμε από εδώ, που απομακρύνουμε, θα ψήσουμε και πιτούλες και θα σας δείξουμε πώς θα τους συνοδέψουμε και τι θα βάλουμε μέσα στις πιτούλες. Απλά πράγματα. Εδώ μέσα έχω ανακατέψει σε ίσες ποσότητες μαγιονέζα κλασική με μουστάρδα πικάντικη. Καλό ανακάτεμα, έχει δυνατή γεύση και αυτό θα είναι το συνοδευτικό μας στις πιτούλες. Ελέγχω πάντα με το χέρι, είναι ακόμα πάρα πολύ δυνατή η φωτιά, είναι δυνατό το κάρβουνο που χρησιμοποιούμε. Θα περιμένω λίγο ακόμα γιατί, όπως σας είπα, θέλω τα κάρβουνα να εκπέμπουν μικρή θερμότητα. Έριξα λίγη στάχτη ακόμα, παρόλα αυτά δυνατή φωτιά βλέπω, αλλά θα τα τολμήσω να τα βάλω απάνω. Βέβαια μην νομίζετε ότι ήρθε ίσα ίσα το κοτόπουλο να το σουβλήσουμε, περίσσεψε λίγο, ο Ανδρέας δεν έχασε ευκαιρία και του τηγάνισε, το έκανε μιζέ. Δύσκολο σούβλισμα. Στο φάγωμα είναι όλα εύκολα. Στην προετοιμασία είναι το δύσκολο. Ένας μεζές εκλεκτός έχει τη δυσκολία του όσον αφορά το τύλιγμα και την όλη προετοιμασία στη σούβλα, αλλά πιστεύω ότι θα σας ανταμείψει, γιατί πάντα εμείς οι ψήστες κυνηγάμε το κάτι της εξαιρετικό, ας είναι και δύσκολο. Λοιπόν, συνεχίζει το ψήσιμο, αρχίζει και αλλάζει χρώμα. Πέτυχα τη θερμοκρασία στα κάρβουνα, δεν έχουν αρπάξει. Βέβαια το κοτόπουλο έχει και πολλή υγρασία λόγω της μαρινάδας και όλα βαίνουν καλώς. Θέλει το χρόνο του, γιατί είπαμε το πάμε αργά. Θα χρειαστεί πάνω από μισή ώρα για να γίνει. Συνεχίζεται το ψήσιμο, βλέπετε πόσο αργά πάει, βλέπετε πόσο ρόλο και πόσο μεγάλη σημασία παίζει ο έλεγχος της θερμότητας που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Απαλή φωτιά σε τέτοιου είδους ψησίματα, αλλιώς το μπέικον θα αρπάξει εξωτερικά και το κοτόπουλο εσωτερικά δεν θα προλάβει να ψηθεί. Πιστεύω θα γίνει το κάτι άλλο και πάω τώρα σε λίγο να ψήσω και πιτούλες, κυπριακές πίτες, περιφερόμενες
κυπριακές πίτες για να πάρουν λίγη γεύση, λίγο από το λιπάκι που στην ουσία προέρχεται από το μπέικον, και μετά θα τις ψήσουμε δίπλα ένα κολπάκι που το ανακάλυψε ένας από τους Δημητράδες, ο μικρός, πριν από χρόνια, παίζοντας εδώ με το εργαλείο. Και από τότε, όταν έχουμε πίτες και κάτι να περιστρέφεται, το εφαρμόζουμε. Εν τω μεταξύ, όσο αυτές περιφέρονται εδώ πέρα πάνω, ζεσταίνονται κιόλας, ψήνονται. Αν έχετε υπομονή, μπορείτε να τις τελειώσετε και εδώ. Αλλά εγώ όμως, επειδή δεν έχω και πάρα πολύ υπομονή και δεν θέλω να πάρουν και πολύ λίπος, θα τις παρκάρω εδώ πέρα. Παρκάρουν τη μόνη τους δηλαδή. Και θα ψηθούν. Θα βάλουμε ακόμα μία. Λοιπόν, να δούμε και καμιά θερμοκρασία. 64 είναι εδώ. Υπάρχουν κομμάτια που είναι σε μεγαλύτερη θερμοκρασία εσωτερικά. 69-70. Θα ταιριάξει να βγει. Εδώ είναι πιο πάνω. 75. Θέλουμε σίγουρα 75 περίπου βαθμούς. Είναι κοτόπουλο. Στην αναμονή σίγουρα θα την πιάσει τη θερμοκρασία, αλλά τα αφήνουμε να πάρει και λίγο χρώμα. Δηλαδή 3-4 λεπτά και το βγάζουν. Ήρθε η ώρα του παιδιού. Έτσι. Τον έστειλα για καραμέλες για να περιμένουμε λιγάκι εδώ πέρα να κρυώσουν. Λοιπόν, αυτά δεν είναι για να τα κόβουμε. Θα το τρώμε όπως είναι. Θα τα τρώμε όπως είναι. Καλά, τώρα εσύ περίμενε και λίγο. Τι ωραία. Περίμενε, ρε. Πάω κι εγώ λίγο. Με έκλειψε την παράσταση. Την μπέικον έχει δώσει μια νοστιμιά. Άμα το ξεσουρκίζω όλα τα φώτα ψάχνω. Κοίταξε, αυτό εδώ είναι ξεροψημένο. Αυτό είναι ωραίο χρώμα. Από ζουμιά βλέπετε τι γίνεται εδώ πέρα, γέμισε ο πάγκος μας. Λοιπόν, Έπεισε μέσα, έπεισε μέσα. έπεισε μέσα δεν πειράζει, το πιω μαζί με αυτό. Λοιπόν, Τέλειο. απίστευτα ζουμερό. Διακριτική γεύση του μπέικον, του καπνιστού. Έδισε απόλυτα με τον τρόπο που το καρικεύσαμε και το μαρινάραμε. Τέλειο. Αλλά η απογείωση είναι εδώ. Μπει μέσα από μένα. Και από ποια είναι πρέπει. Πάρε. Βάλε. Εγώ θα βάλω άλλο. Ναι. Κομμάτι. 2-3. Και η σως που ετοιμάσαμε με τη μαγιονέζα και την πικάτη και τη μουστάρδα. Πάρε τη λαβίδα. Πώς θα βάλει τώρα να δούμε. Δεν χωράει παραπάνω από 3 πάνω σου. Είναι οι δυο κάθε σειρά. Απίστευτη η πικάντικη γεύση που έχει αυτή η σως. Απλό και απόλυτα νόστιμο. Αποθέω. Εξαιρετικό. Μπράβο. Τέλειο. Από τα καλύτερα κοντοσούβλια που κάναμε με κοτόπουλο και μπέικον. Σημειώστε το. Αυτό με την πίτα και τη μουστάρδα είναι όλα τα λεφτά. Γεια μας. Γεια μας. Συνεχιάζεις παιδιά. Συνεχιάζεις παιδιά. Μπέικον με μπύρα. Καλό είναι. Δοκιμάστε το, σας χαιρετούμε. Γεια σας παιδιά.